Στο νούμερο 14, κυρίες και κύριοι, επιτέλους δόθηκε βήμα στον Μιχαλολιάκο, στον εμπνευσμένο αυτόν ηγέτη της Χρυσής Αυγής, για να βάλει κάποια πράγματα στη θέση τους. Γιατί αυτά τα παιδιά τώρα έχουν πέσει όλοι πάνω τους. Γιατί, για ποιο λόγο. Παρεξήγηση. Και βγήκε επιτέλους ο Μιχαλολιάκος και έβαλε λίγο τα πράγματα, γιατί τους κατηγορούν δεν έχουν καλή συμπεριφορά στη Βουλή. Όχι. Μέσα στη Βουλή, και το είπε ο άνθρωπος πολύ καλά. Εμείς που μας λένε φασίστες, είμαστε οι πιο κύριοι εκεί μέσα εν τέλει. Είμαστε οι πιο κύριοι εκεί μέσα εν τέλει. Τι μιλάτε, κάτσε κάτω εσύ ρε. Κλείσε εκδοχές. Είμαστε οι πιο κύριοι εκεί μέσα εν τέλει. Και εσείς εγγελίος και στέλνετε τα παιδιά σας σε αμερικάνικα σχολεία, γελίε. Είμαστε οι πιο κύριοι εκεί μέσα εν τέλει. Σκάσε. Είμαστε οι πιο κύριοι εκεί μέσα εν τέλει. Χειροκροτήστε γίδια, Παρακαλώ τον κύριο Γιώπουλο. Είμαστε οι πιο κύριοι εκεί μέσα εν τέλει. Είμαστε οι πιο κύριοι εκεί μέσα εν τέλει. Συμμορία είναι το απόκομμα που ανήκετε εσείς. Άντε ρε εξοπτυλισμένοι. Είναι το ίδιο αστείο με το αρνί. Αν αναγνωρίζετε το δικό σας, πέψατε έτσι. Είναι το ίδιο. Θα σας πω, αν υπήρχε καμιά, αλήθεια σας το λέω, αν υπήρχε καμιά ουσιαστική σοβαρότητα σε όλη αυτή την υπόθεση, μπορεί και προσωπικά να με ενοχλούσε όλο αυτό. Αλλά επειδή υπάρχει μια σοβαροφάνεια τέρμα σοβαροφάνεια σε όλη αυτή την υπόθεση, τουλάχιστον γίνονται και πιο διασκεδαστικά τα πράγματα. Έτσι. Υπάρχει μια διασκέδαση, αν αμφισβητείτε. Υπάρχει ένα θέαμα, ένα κέφι, ένα τσακίρι κέφι που ανεβαίνουν πάνω στα τραπέζια, πάνω στα έδρα. Άλλαξε η Βουλή. Αλλά το σημαντικότερο είναι ότι εκτός από το ότι, όπως το διαπιστώσατε εξάλλου με τα ντοκουμέντα, αυτά είναι οι πιο κύριοι εν τέλει, εκτός από αυτό, στην κουβέντα αυτή στη συνέντευξη ήρθε το θέμα του Χρήστου του Παπά, ο οποίος κατούρισε έξω από το Μέγκα. Ό,τι πιο σημαντικό. Το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Το Μέγκα αυτή την πόρτα σκέφτεται να την αξιοποιήσει. Η πόρτα που κατούρισε ο Χρήστος Παπάς. Κορδονάκι μέσα να προσκυνούν. Μπορεί να πάρει μεγάλη αξία και πολύ σωστά έδωσε κάποιες διευκρινήσεις ο Μιχαλολιάκος. Επιχείρησε να πάρει αποστάσεις και να δικαιολογήσει όπως τις πράξεις των βουλευτών του. Όπως του κυρίου Παπά, που εδώ μετά από συγκέντρωση διαμαρτυρίας έξω από το Μέγκα, φαίνεται ότι μπέρδεψε την τουαλέτα με την πόρτα του τηλεοπτικού σταθμού. Δεν ήταν πολιτική πράξη. Όχι. Καταρχήν, κυρίες και κύριοι, ήταν μια χυδαία επίθεση. Δεν το έκανε γι' αυτό. Στο πλάι πήγε ο άνθρωπος και το πήρε και το είπε μετά. Ήταν ένας. Τέλος πάντων. Διαφωνείς με αυτό? Βεβαίως και διαφωνείς. Έχετε διαφωνήσει εσωτερικά? Όχι, δεν έχουμε διαφωνήσει και ο ίδιος το έχει παραδεχτεί. Αλλά όχι, είπε ότι ξέφυγε, ήρθε σε μένα. Είπε ότι ξέφυγε των ορίων του ως άνθρωπος. Ναι. Μα πήγε στο πλάι ο άνθρωπος. Τι λέτε? Τι λέτε τώρα? Στο πλάι πήγε ο άνθρωπος. Δηλαδή, όχι, είναι σημαντικό αυτό. Χρήστο, μην επέμβεις τώρα με τις ηρωνίες σου. Δεν είναι η ώρα αυτή τώρα να σέβεσαι ορισμένα πράγματα. Το δίκιο. Και όχι, σε παρακαλώ. Και έχει δίκιο ο άνθρωπος, παιδιά. Πέφτει μια ολόκληρη χώρα αυτή.